Εδώ δείτε τι γίνεται. Δεν τον ακουμπάει καν και δίνει φάουλ. Μέρκιο Βεζέγκοφ γελάει εδώ. 40 βολές σε κάθε μάτς. Μίνιμουμ 23 με 25. Μάξιμουμ 40 κάτι. Εδώ δείτε, παιδιά. Απίστευτα. Απίστευτα πράγματα. Γελάει ο κόσμος. Να για ποιο λόγο. Να ακριβώς για ποιον λόγο στο σεφ στάζει οροφή. Γιατί τα λεφτά, αντί να φτιάξουν ο Μπόλεκ και ο Λόλεκ το σεφ, τα λεφτά δεν πάνε εκεί, πάνε σε μαύρες βαλίτσες. Πάνε να τους δώσουν την Ευρωλίγκα με 40 βολές σε κάθε αγώνα. Γελάει ο κόσμος. Άρα Ολυμπιακοί, πόσο κρίμα ρε πούστη μου, πόσο κρίμα να έχετε τέτοιους προέδρους. Σας δουλεύουνε κανονικά, σας ρίξανε στην Α2 γιατί δεν είχαν να πληρώσουν τον Πρίντεζι, θυμάστε το ηχητικό έτσι, και θα τρώγανε 40 στο ΟΑΚΑ. Δεν κατεβήκανε για τον Αναστόπουλο που τους έδωσε το πρωτάθλημα με τα βήματα του Σπανούλη και ρίξανε την ομάδα Α2 και τώρα τα βλέπετε, έχουν αφήσει το σεφ έτσι όπως είναι στη μοίρα του. Μάτια και εμπειρεώτικα. Ο Τρινκερί, ο Σπανούλης, η Ρεάλ Μαδρίτης, η Μπαρτσελώνα, ο Μεσίνα, ο Αταμάν, όλοι με μία ομάδα διαμαρτύρονται. Μαντέψτε ποια είναι αυτή η ομάδα. Πήγε να χάσει από τον Προμηθέα προχθές. Εχθές πότε ήτανε. Την διέλυσε ο Παναθηναϊκός με κόντρα διαιτησία με μισή ομάδα χωρίς ψηλό. Την διέλυσε η Φενέρ. Κοιτάξτε σε ποιον πάνε να δώσουν με βολές στην Ευρωλίγα. Γελάει ο κόσμος, παλιό Ρόμπερ.